Όσοι έχετε σκοπό να πάτε στην Κέρκυρα, η λύση όσον αφορά το καράβι είναι μία. Lefkimi Lines. Ξεκινάει από Ηγουμενίτσα, σε λιγότερο από μία ώρα φτάνεις Λευκήμη και από εκεί πηγαίνεις όπου θέλεις οδικός. Δεν είναι μόνο γρήγορη η διαδρομή, αλλά είναι και πολύ οικονομική και φυσικά πεντακάθαρα καράβια, και όταν λέμε πεντακάθαρα παντού, τουαλέτες, στα μπαρ, φιλικό προσωπικό, σας εξυπηρετεί άψογα. Πραγματικά ευχαριστιέσαι να ξεκινήσεις τις διακοπές σου. Lefkimi Lines.